άλλο ένα βέτο άσκησε η Ουγγαρία αυτή τη φορά αναφορικά με τις πρόσφατες εκλογές στη Βενεζουέλα και τη νίκη του Μαδούρο. Σύμφωνα με όσα έγιναν γνωστά, η Ευρωπαϊκή Ένωση ήθελε να υιοθετήσει μια κοινή δήλωση εκφράζοντας ανησυχία για το αποτέλεσμα, αλλά εμποδίστηκε από τη στάση της Βουδαπέστης, η οποία άσκησε βέτο σε δήλωση που εξέφραζε ανησυχία για ελαττώματα και παρατυπίες στην ψηφοφορία και ζητούσε διαφάνεια. Ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την εξωτερική πολιτική και την ασφάλεια, Ζοζέπ Μπορέλ, δημοσίευσε στη συνέχεια μία προσωπική δήλωση λέγοντας ότι αξιόπιστες αναφορές από εγχώριους και διεθνείς παρατηρητές δείχνουν ότι οι εκλογές στιγματίστηκαν από πολυάριθμες ατέλειες και παρατυπίες. Συνειδητοποιώντας ότι η Ουγγαρία ήταν απίθανο να υποχωρήσει από τη στάση της, ο Μπορέλ εξέδωσε τη δήλωση προσωπικά αντί να ζητήσει υποστήριξη από τα 27 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα στοιχεία που η αντιπολίτευση της Βενεζουέλας έθεσε στη διάθεση του κοινού προσφέρουν ένα ριζικά διαφορετικό αποτέλεσμα από αυτό που δημοσιεύουν οι αρχές της χώρας. Μέχρι να δημοσιευτούν και να επαληθευτούν τα αρχεία ψηφοφορίας, τα αποτελέσματα των εκλογών ως δημοσιευμένα δεν μπορούν να αναγνωριστούν, είπε στη δήλωσή του. Το βέτο της Ουγγαρίας υπογραμμίζει ένα θεμελιώδες ελάττωμα στην εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι οι αποφάσεις συμπεριλαμβανομένων πιθανών μελλοντικών κυρώσεων κατά της Βενεζουέλας πρέπει να συμφωνούνται ομόφωνα. Αυτό οδήγησε ορισμένες χώρες όπως η Γερμανία να συνηγορήσουν υπέρ της λήψης αποφάσεων εξωτερικής πολιτικής με ειδική πλειοψηφία.